μπορώ να αναφερθώ στο σήμερα, εάν δεν σας εξηγήσω λίγο το δικό μου χθες. Η ιστορία μου τελικά ξεκινάει στα 8 μου χρόνια. Μέχρι τα 8 ρολόι. Ζω με τον παππού μου και τη γιαγιά μου, οι γονείς μου ζουν στο εξωτερικό και ζω σε ένα περιβάλλον γεμάτο αγάπη, φροντίδα, προστασία. Το σκηνικό αλλάζει στα 8 μου χρόνια, φεύγω στο εξωτερικό, στη Γαλλία, στο Παρίσι, πάω εσωτερική σε ένα σχολείο, δεν μιλάω τη γλώσσα, τη μιλάω πάρα πολύ λίγο, άρα δεν καταλαβαίνω, δεν έχω φίλους, δεν γνωρίζω τους συμμαθητές μου, δεν γνωρίζω το σχολείο, δεν γνωρίζω τη χώρα και κυρίως είμαι μακριά από την οικογένειά μου. Και εκεί για μένα φρίκι. Από την απόλυτη προστασία περνάω στο απόλυτο κενό. Αισθάνομαι απίστευτη μοναξιά, αισθάνομαι θλίψη, αισθάνομαι αποκομμένη, αισθάνομαι αποκλεισμένη, αισθάνομαι αόρατη, αισθάνομαι ξεχασμένη. Περνάνε οι μήνες, τα χρόνια, είμαι ακόμα μικρή, όμως μέσα μου θέλω να βγω από αυτή την κατάσταση. Το θέλω γιατί αγαπάω τη ζωή. Επειδή όμως είμαι μικρή, δεν ξέρω πώς. Και προσπαθώ ενστικτωδώς μέσα από το συναίσθημα να βρω κάποια κόλπα για να ξεφύγω από την δική μου καθημερινότητα. Και δημιουργώ μέσα στο μυαλό μου ένα συναισθηματικό μικροσκόπιο, στο οποίο μπαίνω και γίνομαι ταυτόχρονα θεατής και πρωταγωνίστρια. Ό,τι μου λένε, ό,τι λέω, ό,τι κάνω, ό,τι μου κάνουνε, περνάει από αυτό το συναισθηματικό μικροσκόπιο και έτσι σιγά σιγά προσπαθώ να μεταφράσω, να αποκωδικοποιήσω, να μεταφέρω ό,τι αισθάνομαι για να καταλάβω το τι, πώς, πού, πότε, γιατί, το δικό μου, της δικής μου ιστορίας. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία πάρα πολύ μεγάλη σημασία παίξαν για μένα τα «δεν πειράζει». Δεν πειράζει αν φοβάμαι. Δεν μπορώ να νικήσω το φόβο μου. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να τον φέρω κοντά μου, να προσπαθήσω να τον διαχειριστώ, να εξοικειωθώ μαζί του. Δεν πειράζει αν πέσω. Αν πέσω θα ξανασηκωθώ και όσο πιο πολλές φορές πέσω, τόσο πιο πολύ θα μάθω να πέφτω στα μαλακά και να ξανασηκώνομαι πιο γρήγορα. Δεν πειράζει αν κάνω λάθη, από τα λάθη μου θα μάθω. Με όλα αυτά τα «δεν πειράζει», κατάφερα σιγά σιγά να πορευτώ με τα συναισθήματά μου παρέα και κυρίως να τα αποδεχτώ και να με αποδεχτώ. Και έτσι με το χρόνο σιγά σιγά από τα «δεν πειράζει» πέρασα σε πολύ ισχυρά «θέλω, δεν θέλω». Ένα για μένα και ένα για τους άλλους. Το δικό μου θέλω και δεν θέλω είναι δεν θέλω μια ζωή δανεική. Δεν θέλω μια ζωή με έκπτωση. Δεν θέλω να κατοικώ σε παρένθεση. Θέλω τη δική μου τη ζωή έτσι όπως εγώ πιστεύω ότι πρέπει να τη ζήσω. Δεύτερο, θέλω για τους άλλους. Θέλω ο κόσμος να μην αισθάνεται αυτό που αισθάνθηκα εγώ. Και αν τύχει και το αισθάνεται, τότε θα ήθελα εγώ να προσπαθήσω να κάνω κάτι γι' αυτό. Και έτσι η ζωή με έφερε κοντά σε ένα τμήμα του πληθυσμού, το οποίο και αυτό είναι αόρατο, ξεχασμένο, έξω από τον κόσμο, το οποίο δεν το βλέπα, ένα 10% του πληθυσμού, άτομα με αναπηρία. Και θέλω να σας ρωτήσω, εσείς όταν περπατάτε στους δρόμους, όταν πηγαίνετε στη δουλειά σας, όταν περνάτε από τις πλατείες, όταν πηγαίνετε σε καφετέρια, στο σινεμά, στο θέατρο, βλέπετε 10% των ανθρώπων δίπλα σας να έχουν αναπηρία? Διότι εγώ προσωπικά συνεχίζω να μην τους βλέπω έξω. Τώρα, γιατί δεν τους βλέπω? Υπάρχει ένας λόγος πρακτικός που είναι η έλλειψη προσβασιμότητας. Σαφέστατα, η χώρα αυτή δεν έχει την υποδομή για να μπορέσει να αγκαλιάσει, να φιλοξενήσει άτομα με αναπηρία. Άρα, στην ουσία, τι κάνεις όταν έχεις αναπηρία? Σε ένα μεγάλο ποσοστό μένεις σπίτι σου. Υπάρχει όμως και ένας δεύτερος λόγος. Πιο οδυνηρός θα έλεγα. Η αρνητική στάση της κοινωνίας. Γεμάτη στερεότυπα και προκαταλήψεις. Διότι στην ουσία, τι φοβόμαστε?
Ένα, φοβάσαι ότι δεν ξέρεις να διαχειριστείς το διαφορετικό και έχετε δίκιο. Είναι σωστό. Όταν έχεις δίπλα σου ένα άτομο με αυτισμό, δεν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς και δεν ξέρεις τι πρέπει να πεις ή τι πρέπει να κάνεις. Φοβάσαι ότι ενδεχομένως θα πεις κάτι που δεν πρέπει ή θα κάνεις κάτι που δεν πρέπει, οπότε αποφεύγεις να το κάνεις. Το δεύτερο είναι πολύ πιο υποκριτικό. Ο φόβος είναι δικός μας. Δεν θέλω καν να περάσει από τη σφαίρα της φαντασίας μου ότι μπορεί να συμβεί και σε μένα αυτό. Άρα το διαγράφω, το παραμερίζω. Μετά από όλες αυτές τις σκέψεις, ήρθα αντιμέτωπη με πάρα πολλές ιστορίες. Τις έζησα από κοντά, τις άκουσα, αλλά θέλω να σας πω δύο. Πρώτη ιστορία συμβαίνει στην Αττική. Είναι πραγματικά η διπλανή πόρτα. Συμβαίνει στην Αττική. Πρόσφατα, είναι μια οικογένεια που είναι φτωχή, έχει ένα παιδί με νοητική στέρηση 6-7 ετών. Οι γονείς πρέπει να φύγουν το πρωί στη δουλειά, να γυρίσουν το απόγευμα. Δεν υπάρχει άνθρωπος για να κρατήσει το παιδί. Άρα το παιδί μένει μόνο του στο σπίτι, επαναλαμβάνω, είναι 6-7 ετών και έχει και νοητική στέρηση. Ο πρώτος τρόπος που βρήκανε για να απομονώσουνε, εντός εισαγωγικών, το παιδί τους, είναι ότι το δένανε στο κρεβάτι του κάθε πρωί όταν φεύγανε στη δουλειά και το λύναν κάθε απόγευμα όταν γυρνούσαν από τη δουλειά. Η δεύτερη λύση που είχαν βρει. Είχαν ανοίξει μια τρύπα στην αυλή τους και θάβαν το παιδί κάθε πρωί με το κεφάλι απ' έξω πριν φύγουν στη δουλειά και το ξεθάβαν κάθε απόγευμα όταν γυρνάγαν από τη δουλειά. Δεύτερη ιστορία, επισκέπτομαι ένα κοινωνικό φορέα ο οποίος πραγματικά αγκαλιάζει και φροντίζει νέους με αναπηρία, βαρύτατες μορφές αναπηρίας. Να φανταστείτε ότι τα παιδιά, οι νέοι, δεν μπορούν καν να παραμείνουν καθιστοί στο κρεβάτι τους. Είναι υποχρεωμένοι να τους δέσουν, διότι δεν κρατιέται το σώμα τους. Δεν έχουν νοητική στέρηση, έχουν κινητική αναπηρία. Μέχρι τα 23-24 τους χρόνια μπορούν να φιλοξενούνται σε κάποιες ειδικές δομές, όπου πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι, ήρωες, οι οποίοι τους φροντίζουν. Στα 24-25 τους χρόνια είναι σπάνιες οι δομές που μπορούν πραγματικά να φιλοξενήσουν και να φροντίσουν παιδιά με τέτοιες βαριές μορφές αναπηρίας. Συνήθως, λοιπόν, πρέπει να ξέρετε ότι αυτοί οι νέοι καταλήγουν στο Δαφνί. Και θέλω ένα λεπτό να σκεφτείτε τι ή ποια μπορεί να είναι η ζωή αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι ξεκινάνε φυλακισμένοι από τη δική τους αναπηρία και διασχίζουν όλη τους τη ζωή φυλακισμένοι από τη δική μας στάση, τη στάση της κοινωνίας. Και εκεί όταν είσαι αποδέκτης όλου αυτού του σκηνικού, έχεις δύο λύσεις. Ένα, η πολιτική της ντουλάπας, λες ότι παίρνω όλα μου τα συναισθήματα, ανοίγω την ντουλάπα, τα πετάω μέσα, όσο πιο δυνηρά, τόσο πιο βαθιά, κλείνω την ντουλάπα, δεν την ξανανοίγω. Δεύτερο, να πεις ότι, όπα, δεν μπορώ να κάνω ότι δεν το ξέρω, το είδα. Και από τη στιγμή που το είδα, κάτι πρέπει να κάνω. Έστω και αν το κάνω λάθος, διότι δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα σε μια κοινωνία από την αδιαφορία. Είναι καλύτερα να κάνεις κάτι και να το κάνεις λάθος, από το να μην κάνεις τίποτα, ποτέ, καθόλου. Μετά άρχισα να σκέφτομαι ότι εντάξει, θέλω να κάνω κάτι, αλλά πώς θα το κάνω. Δεν είμαι επαγγελματίας του συγκεκριμένου χώρου, δεν είμαι κοινωνική λειτουργός, δεν είμαι ψυχολόγος, δεν είμαι εκπαιδευτικός. Εκεί η απάντηση ήρθε αυτόματα. Ναι, αλλά είμαι άνθρωπος. Και ως απλός άνθρωπος έχω όχι μόνο το δικαίωμα, αλλά και την υποχρέωση να προσπαθήσω να κάνω κάτι. Τώρα, σε ποιους να απευθυνθώ. Σκέφτηκα αμέσως στους νέους. Γιατί το πρόβλημα ποιο είναι. Η κοινωνική ένταξη ή ο κοινωνικός αποκλεισμός έχει ως ένα στοιχείο, δεν βλεπόμαστε, δεν γνωριζόμαστε, δεν βλέπουμε οι μεν τους δε. Άρα πώς θα εντάξουμε ένα τμήμα του πληθυσμού το οποίο είναι αόρατο. Άρα σκέφτηκα ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πιάσουμε
να πιάσω τους νέους, μαθητές γενικής εκπαίδευσης, οι οποίοι σπάνια έχουν τη δυνατότητα να έρθουν σε επαφή με το διαφορετικό, έτσι ώστε σιγά-σιγά μέσω βιωματικών προγραμμάτων να εκπαιδευτούν, να εξοικειωθούν με την εικόνα της αναπηρίας και να μάθουν να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους. Και δεύτερον, να κοινωνικοποιήσω τους νέους με αναπηρία, δίνοντάς τους φωνή και βήμα. Έτσι γεννήθηκε ο ΣΚΕΠ, με το όραμα μιας κοινωνίας όπου όλοι, ανεξαιρέτως, θα αισθάνονται αποδεκτοί και χρήσιμοι. Δεν μπορώ να πω πλέον εγώ, πρέπει να λέω εμείς. Διότι όσο έμαθα από την πρώτη, θα έλεγα, δεκαετία της ζωής μου, να δουλεύω εντός εισαγωγικών εγώ, για μένα, από μένα, τώρα όλη αυτή η διαδικασία που διαρκεί 8 χρόνια, είμαι εγώ μαζί με τους άλλους, οι άλλοι μαζί με μένα. Είναι εμείς. Έμαθα από το μαζί. Είχα τη δυνατότητα και την ευκαιρία να συναντήσω περίπου και να μιλήσω 21.000 παιδιά νέους γενικής εκπαίδευσης και μαθητές και νέους με αναπηρία. Και ζήσαμε συγκλονιστικές στιγμές. Πρώτη στιγμή, είμαστε σε ένα εργαστήρι εικαστικό, σε ένα μουσείο στην Αττική και υπάρχουν 200 παιδιά με αναπηρία και χωρίς αναπηρία, σε ένα τραπέζι, ανάμεικτα, κάθονται όλοι ανάμεικτα γιατί δεν υπάρχουν θεατές και πρωταγωνιστές. Σε ένα τραπέζι κάθεται ένα κοριτσάκι, όχι μόνο με νοητική στέρηση, αλλά με υπερκινητικότητα, το οποίο δεν μπορεί καθόλου, μα καθόλου, να επικοινωνήσει. Και δίπλα της είναι μια μαθήτρια γυμνασίου, η οποία έρχεται σε μένα και μου λέει: «Κυρία, τι να κάνω, δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ». Και εκεί ξαναγεννάμε στο «δεν πειράζει». Δεν πειράζει αν δεν ξέρεις να το διαχειριστείς. Έχεις δίκιο που δεν ξέρεις να το διαχειριστείς, εφόσον είναι η πρώτη φορά που έρχεσαι σε επαφή με κάτι διαφορετικό. Εμείς δεν δίνουμε οδηγίες χρήσης στο συναίσθημα. Εμείς δημιουργούμε συνθήκες συνύπαρξης για να δώσεις εσύ τον χώρο και τον χρόνο στον εαυτό σου να καταλάβεις πώς μπορείς να επικοινωνείς. Μετά από 1 ώρα, είδα το κοριτσάκι αυτό, είχε βρει έναν τρόπο μαγικό, κρατούσε το χέρι της κοπελίτσας που είχε αναπηρία, νοητική στέρηση. Το μεν κοριτσάκι με νοητική στέρηση είχε ένα χαμόγελο μέχρι εδώ, γιατί αισθανόταν την αγάπη. Το δε άλλο κορίτσι πάω να τη βρω, της λέω: «Βρήκες λύσου, Μου λέει: «Κυρία, λυτρώθηκα». Της λέω: «Παιδί μου, 15 ετών και λες τη λέξη λυτρώθηκα. Πολύ βαριά κουβέντα. Εγώ δεν σκέφτηκα ποτέ να πω λυτρώθηκα». Μου λέει: «Κυρία, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είχα τέτοιο κόλλημα με την αναπηρία τόσα χρόνια». Κάθισα μόνη μου και σκέφτηκα ότι δεν μπορούσε να επικοινωνήσει. Γιατί τόσο καιρό φοβόμουνα. Και δεύτερη ιστορία, πάλι σε ένα τραπέζι, έτσι ανάμεικτα παιδιά, κορίτσι με βαριά μορφή και νοητική στέρηση και αυτισμού, δεν επικοινωνεί, ζωγραφίζουν όλοι ανάμεικτα, έρχονται τα παιδιά από το σχολείο, μου λένε: «Κυρία, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε». Λέω: «Παιδιά, βρείτε το. Το δεν μπορείτε, δεν μου κάνει». Κάποια στιγμή κάποιος πετάει στο τραπέζι μια ημερομηνία. Και έτσι όπως ήταν υλιτό και ζωγράφιζε, σηκώνει το κεφάλι της και λέει: «Τρίτη». Αρχίζουν όλα τα παιδιά, κάθονται μπροστά της και της δίνουν την ημερομηνία γέννησής τους. Έδωσα και τη δικιά μου, δηλαδή πήγαμε πάρα πολύ πίσω στον χρόνο. Έβρισκε αμέσως την ημέρα. Μέχρι που πλακώθηκε ένα παιδί με τη μαμά του που έλεγε: «Όχι, το κορίτσι έχει δίκιο, γεννήθηκε στο Σάββατο», η Λιτό έλεγε την Παρασκευή και ξαναπήρε η μαμά του τηλέφωνο το παιδί και είπε: «Το κορίτσι είχε δίκιο, γεννήθηκε στην Παρασκευή». Οπότε ξαφνικά αυτά τα παιδιά, φεύγοντας, μου λένε: «Μα είναι καταπληκτικό αυτό που μπορούν να κάνουν κάποια παιδιά με αυτισμό». Λέω: «Βεβαίως. Γιατί κρίνετε τον κόσμο ή τις καταστάσεις ως κάτι καλύτερο ή χειρότερο, λιγότερο ή παραπάνω? Λάθος. Εστιάστε σε αυτό που μπορεί να σας ενώσει και όχι σε αυτό που σας χωρίζει». Και τέλος, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μια φράση που είπε ο μικρός πρίγκιπας στο βιβλίο του Σαντ-Εξιουπερί: «Τα ουσιαστικά πράγματα είναι αόρατα στο βλέμμα. Μόνο η καρδιά τα βλέπει.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.